Πάντοτε, αγαπητοί μου, υπήρξε όνειρο και σκοπός του ανθρώπου η ευτυχία. Αλλά συνήθως ο άνθρωπος δεν την βρίσκει την ευτυχία. Παλινδρομεί σε αναζητήσεις χωρίς αποτέλεσμα. Εν τούτης, ο ψαλμός 127 από τους ψαλμούς των αναβαθμών μας δίδει αυτήν την πορεία αυτής της αναζητήσεως της ευτυχίας. Λέγει λοιπόν 127 ψαλμός: «Μακάρι οι πάντες οι φοβούμενοι των Κύριων, οι πορευόμενοι εν τεσοδείς αυτού. Τους πόνους των καρπών σου φάγεσαι, μακάριος ή και καλός η έστε. Η γυνή σου ως άμπελος ευθυνούσα εν της κλήτεση της οικίας σου. Η υγή σου ως νεόφυτα ελαιών κύκλο της τραπέζης σου. Ιδού, ούτως ευλογηθήσετε άνθρωπος, ο φοβούμενος των Κύριων. Ευλογήσεσαι Κύριος εξιών και ήδη στα αγαθά Ιερουσαλήμ πάσα στα σημέρα στη ζωή σου, και είδεις Υιούς των Υιών σου ειρήνη επί των Ισραήλ». Ας παρακολουθήσουμε εις αυτών των μικρών ψαλμών πραγματικά ένα διάγραμμα πορείας αναζητήσεως της ευτυχίας. Και ως πρώτος όρος είναι ο φόβος του Θεού και η τήρηση των εντολών του. «Μακάρι οι πάντες οι φοβούμενοι των Κύριων, οι πορευόμενοι εν τεσοδείς αυτού». Πράγματι, αγαπητοί μου, ο θεμέλιος της ευτυχίας είναι η ευσέβεια. Ο θεμέλιος της ευτυχίας είναι ο φόβος του Θεού. Αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου. Δηλαδή, αρχή αρετής είναι ο φόβος του Θεού. Ένας φόβος όχι που διαλύει, αλλά ένας φόβος που γονιμοποιεί. Δεν είναι ο φόβος της ενοχής, αλλά είναι ο φόβος της συναισθήσεως, της μικρότητος του ανθρώπου και της μεγαλειότητος του Θεού. Από τη στιγμή που θα νιώσουμε ότι είμαστε πολύ μικροί, είμαστε πάρα πολύ μικροί και ο Θεός είναι άπειρος και το μεγαλείο του ακατανόητο, τότε, αγαπητοί μου, αρχίζει ο φόβος του Θεού. Όταν θα κατανοήσουμε ότι ο Θεός είναι πανταχού παρόν και τα πάντα ωραίων βλέπων, τότε θα καταλάβει την ψυχή μας ο φόβος. Όταν κατανοήσουμε ότι ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο, τον προνοεί, τον κυβερνά και θα ζητήσει λόγον από τους ανθρώπους, τότε θα γεμίσει η ψυχή μας από φόβο. Αυτός ο φόβος είναι εκείνος που θα σταθεί το θεμέλιον να οικοδομήσουμε τώρα την εφαρμογή του θελήματος του Θεού. Όταν δεν έχουμε τον φόβον, πώς θα τηρήσουμε τις εντολές του Θεού? Θα πείτε, ο φόβος είναι η κινητήριος δύναμης της πληρώσεως και εφαρμογής του νόμου του Θεού. Αναμφισβήτητα ναι, και όταν ξεκινήσουμε, αυτό εξάλλου το θεωρούμε υποτιμητικό, εάν το θεωρούμε υποτιμητικό ότι μπορεί να είναι το λατήριο και το κίνητρο ο φόβος, θα σας έλεγα αυτό υποτιμά πράγματι την ανθρωπίνη φύση, ενώ δεν θα όφιλε να ήταν έτσι. Αλλά εφόσον ο άνθρωπος εξέχασε τον Θεό, βεβαίως τώρα θα γίνει ο φόβος. Αλλά στην πορεία της εφαρμογής του θελήματος του Θεού έρχεται ανατέλει η ωραία αγάπη και αρχίζει πια ο άνθρωπος να μην τηρεί τις εντολές του Θεού, γιατί φοβείται τον Θεό,
αλλά γιατί τον αγαπά. Αλλά ουδέποτε θα φτάσουμε στην αγάπη εάν δεν ξεκινήσουμε από τον φόβο. Εκείνοι οι οποίοι ομιλούν για την αγάπη ως κίνητρο είναι σε ουτοπία. Από το φόβο θα ξεκινήσουμε και θα προχωρήσουμε στην αγάπη. Πάντως ο θεμέλιος της ευτυχίας μας, αγαπητοί μου, είναι ο φόβος του Θεού και η τήρηση των εντολών του. Μετά από τον φόβο του Θεού και τις εφαρμογές του νόμου του, είναι, αγαπητοί μου, η τιμία και αυτάρκης εργασία. Ακούσατε αυτό πως το λέγει ο λόγος του Θεού: τους πόνους των καρπών σου φάγεσαι, μακάριος ή και καλός ιέστε. Τους κόπους των χεριών σου θα φας και είσαι και θα είσαι ευτυχισμένος και όλα θα σου είναι καλά, όλα θα σου βγαίνουν καλά. Καρπή είναι η καρπή των χεριών. Θα φας τους κόπους των χεριών σου. Αλήθεια, σκεφτήκατε ποτέ τι ρόλο παίζει η εργασία εις τον άνθρωπο? Σκεφτήκατε ποτέ ότι η εργασία κάνει τον άνθρωπο μιμητήν του Θεού επάνω εις την γη? Ότι ο Θεός εργάστη δια να δημιουργήσει τον κόσμο και εργάζεται δια να συντηρεί αυτόν και κυβερνά αυτόν. Ο πατήρ μου, λέγει ο Κύριος, ως άρτη εργάζεται, καγώ εργάζεται. Εφόσον λοιπόν ο Θεός εργάζεται, ο άνθρωπος όταν εργάζεται, τότε μιμείται τον Θεό. Εξάλλου μην ξεχνάμε ότι χριστιανισμός εστίν, όπως λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος, μίμησης Αγίας Τριάδος. Αυτό είναι ο χριστιανισμός, μίμησης Αγίας Τριάδος. Η τιμία εργασία. Εδώ λέγει θα φας τους κόπους των χεριών σου. Βεβαίως δεν είναι σήμερα όλες οι εργασίες χειρονακτικές, αλλά μπορούμε να υπούμε ότι ακόμα και οι λεγόμενες πνευματικές εργασίες και αυτές ακόμη θα μπορούσαν να καταταχθούν στην κατηγορία των χεριών. Συνεπώς, ο κόπος των χεριών σου είναι μια γενική έκφραση, ότι δηλαδή θα δουλέψεις να φας αυτό που θα κοπιάσεις. Είναι τόσο γλυκό το ψωμί όταν θα φας το ψωμί του υδρότος σου, του κόπου σου. Υπάρχουν άνθρωποι δυστυχώς που αγαπάνε να τρώνε το ξένο ψωμί, αγαπάνε να τρώνε τον ξένο υδρότα. Δεν αγαπούν να εργάζονται. Δεν μπορώ να καταλάβω αν αυτοί οι άνθρωποι μπορούσαν πραγματικά να έχουν την ευτυχία. Αγαπητοί μου, η ευτυχία είναι στην προσωπική εργασία. Η συνέστηση ότι αυτό που τρως είναι από τον κόπο σου. Η εργασία οριμάζει τον άνθρωπο, ιδίως τον άνδρα. Τον οριμάζει, τον κάνει προσωπικότητα. Τον κάνει να αισθάνεται έναν αέρα στη ζωή του. Έναν αέρα όχι κακός νοούμενον, ότι δηλαδή είναι ανεξάρτητος από τον Θεό ή από τους κοινωνικούς νόμους, αλλά έναν αέρα ότι αυτό που τρώγει είναι από τον κόπο του. Αν μπορούσε να εκτιμήσει ο άνθρωπος πραγματικά τι σημαίνει προσωπική εργασία, τότε θα μπορούσε να βρει σε αυτήν αληθινή ευτυχία. Η αληθινή ευτυχία εκεί, αγαπητοί μου, βρίσκεται. Να μπορέσει κανείς να βρει πραγματικά δια της εργασίας εκείνο που ο Θεός πια έχει κάνει μέσα στη δημιουργία και να αισθανθεί ότι είναι μιμητής του Θεού.
λέγει μακάριος εσύ και καλός είστε, ευτυχισμένος είσαι και όλα θα σου πηγαίνουν καλά. Βεβαίως, ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται έχει να φοβηθεί ποτέ τη φυλακή? Ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται και είναι αυτάρκης, προσέξατε αυτό, είναι αυτάρκης, δεν κυνηγάει τον πλουτισμό, δεν θέλει να πλουτίσει, δεν εργάζεται σκοτεινά, εργάζεται ίσια, εργάζεται όπως ο Θεός θέλει, δεν μετέρχεται επαγγέλματα παράνομα αλλά επαγγέλματα ευλογημένα. Ο άνθρωπος αυτός μπορεί ποτέ να φοβηθεί την φυλακή? Μπορεί ποτέ να φοβηθεί το χωροφύλακα? Ο άνθρωπος αυτός άμα πέφτει να κοιμηθεί, μπορεί να στριφογυρίσει το κρεβάτι του από το φόβο των δανειστών, από το φόβο των τόκων? Δεν φοβάται τίποτα. Μένει ολιγαρκής, εργάζεται, έχει εκείνα που χρειάζεται και κοιμάται ειρηνικά στο κρεβάτι. Αν μπορούσαμε να εκτιμήσουμε όχι απλώς την εργατικότητα αλλά και την ολιγάρκεια, την αυτάρκεια, εκείνο που λέγει ο Απόστολος, έχοντες και πάσματα και διατροφές τούτης αρκεστισόμεθα, αυτό λέγει είναι μαζί με την ευσέβεια το ορισμός μέγας πλούτος. Αυτό θα πει πορισμός πλούτος μέγας. Αν μπορούσαν οι άνθρωποι αυτό να το καταλάβουν, θα κέρδιζαν, αγαπητοί μου, ένα μεγάλο κομμάτι της ευτυχίας των επάνω στην γη. Αλλά ακόμη η ευτυχία έχει μια πορεία, είναι η οικογενειακή ζωή, διότι στην πλειονότητα οι άνθρωποι δημιουργούν οικογενειακή ζωή. Και ο ιερός εδώ ψάλμαδος αναφέρεται καταρχάς εις την γυναίκα. Είναι το άλλο θεμέλιο της οικογενείας. Ο άνδρας το ένα θεμέλιο, η γυναίκα το άλλο θεμέλιο. Στείνουν το σπιτικό τους, θεμελιώνουν την οικογένειά τους και ξεκινούν στην πορεία να δημιουργήσουν μια καινούρια εστία. Λέγει η γυνή σου ως άμπελος ευθυνούσα εν τις κλίτες της οικίας σου. Η γυναίκα σου είναι σαν την κλιματαριά που στηρίζεται επάνω στο σπίτι γύρω γύρω και λέγει εν τις κλίτες, εν τις κλίτες, δηλαδή στα δωμάτια του σπιτιού σου. Με άλλα λόγια, εδώ είναι η παρουσία μιας συζύγου η οποία παρομοιάζεται με την ωραία εικόνα της κλιματαριάς. Όπως ξέρετε, η κλιματαριά δίνει ωραία θέα, ιδίως το καλοκαίρι με τα φύλλα της, αλλά και ωραία γεύση με τους καρπούς της. Έτσι μοιάζει η καλή σύζυγος εις το σπίτι. Μοιάζει με την ωραία αυτή, την ευθυνούσα, την καρποφόρα κλιματαριά. Δίνει σκιά, δίνει αναψυχή η σύζυγος, δίδει νόημα μέσα στο σπίτι. Είναι η ψυχή του σπιτιού. Δεν είναι η ψυχή του σπιτιού ο άνδρας, είναι η γυναίκα η ψυχή του σπιτιού, είναι η βασίλισσα του σπιτιού. Και μάλιστα εδώ ο ψαλμοδός την θέλει την σύζυγο μέσα στο σπίτι. Δεν τη θέλει έξω, δεν τη θέλει να εργάζεται έξω, τη θέλει να εργάζεται μέσα στο σπίτι. Σήμερα ο αρνητικός φεμινισμός που έβγαλε, αγαπητή μου, την γυναίκα έξω από το σπίτι, το σημερινό σπίτι δεν ξέρω πραγματικά εάν είναι ευτυχισμένο. Είμαι σίγουρος ότι πιο πολλοί από εσάς που με ακούτε, η γυναίκα σας εργάζονται έξω. Οι ίδιες ως γυναίκες που σας εδώ, ως κυρίες, εργάζεστε έξω. Οι πιο πολλοί ακροατέ μου, έτσι συμβαίνει. Αλλά όμως θα σας πω και κάτι που έχω παρατηρήσει και που φυσικά δεν το παρατηρήσα μόνο εγώ, αλλά είναι μια φοβερή πραγματικότητα. Η γυναίκα κουράζεται φοβερά να δουλεύει έξω και να κρατάει το σπίτι της. Και τις δυο αυτές θέσεις
θα δυσφέρει πλημελώς. Ούτε καλή εργαζομένη έξω θα είναι, ούτε καλή νοικοκυρά μέσα στο σπίτι. Αν φροντίσει, κινουμένη από μια φιλοτιμία, να τα προλάβει και τα δυο και να τα κάνει και τα δυο σωστά, γρήγορα θα σπάσει, γρήγορα θα αρρωστήσει, γρήγορα θα αναζητά ψυχίατρον και γρήγορα θα παίρνει φάρμακα. Θα την επισκεφτεί γρήγορα η μελαγχολία, η κόπωση, η αχρίστευση. Οι θέσεις της γυναικός, όσοι φεμινισμοί και να έρθουν, δεν είναι ούτε στη χωροφυλακή, ούτε εις των στρατών, ούτε εις τα γραφεία. Είναι εις το σπίτι της. Η αληθινή γυναίκα, η έξυπνη γυναίκα, δεν ξυπάζεται από το τι κάνουν οι άλλες κοπέλες, οι παλιές της μαθήτριες, οι φιλενάδες της, αλλά κοιτάζει όταν θα παντρευτεί να μείνει στο σπίτι της, να κοιτάξει το σπίτι της. Υπήρχε εποχή που ήταν υποτιμητικό για τη γυναίκα να βγει έξω να δουλέψει. Σήμερα θεωρείται υποτιμητικό να μην βγει η γυναίκα να δουλέψει. Σήμερα θεωρείται η γυναίκα μέσα στο σπίτι ότι σκουριάζει, ότι δεν έχει νόημα, ότι θα πρέπει να πέσουν τα ντουβάρια να την πλακώσουν, ενώ η θέση της δήθεν είναι έξω για να προσφέρει δήθεν στην κοινωνία τις υπηρεσίες της. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε την αληθινή θέση της γυναικός. Βέβαια θα δοκιμάσουμε όλους τους πικρούς καρπούς αυτής της θέσεως της γυναικός έξω από το σπίτι και τότε θα αρχίσουμε να λέμε ότι η γυναίκα πρέπει να αρχίσει να ξαναγυρίζει στο σπίτι. Αλλά αφού όμως θα έχουμε φοβερά απογοητευτεί και κουραστεί για αυτό το οποίο σήμερα κάνουμε. Πάντως εδώ μια αληθινή ευτυχία είναι η σύζυγος να είναι στο σπίτι, γιατί ξεκούραστα πια με ένα όμορφο σπιτικό σαν οικοκύρα θα υποδεχθεί τον κουρασμένο σύζυγό της. Εάν δεν έχει απαιτήσεις, μην μου πείτε ότι η ζωή είναι ακριβή. Εμείς θέλουμε να ζούμε μέσα σε ατέλειωτες απαιτήσεις. Αν είναι η ολιγαρκής γυναίκα, η εύστροφη στο μυαλό, έμαθε την τέχνη της οικονομίας, έμαθε την τέχνη να φιλοκαλεί εκ του ευτελούς, να φτιάχνει ωραία πράγματα από το τίποτα, εάν έμαθε να αξιοποιεί τα πάντα, τότε δεν θα είναι απαιτητική και ο μισθός του συζύγου θα είναι υπερεπαρκής. Τότε αυτή η γυναίκα θα είναι σε θέση να έχει ένα ωραίο, ζεστό, ξεκούραστο, ψυχολογικά σπιτικό για να ξεκουραστεί ο σύζυγος. Αλλά και τα παιδιά θα βρίσκουν μέσα στο σπίτι εκείνο που έχουν ανάγκη. Τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη από σοκολάτες, ούτε από πολύ και καλό φαγητό. Τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη από ιδιαίτερες κρεβατοκάμαρες, ούτε από ωραία θρανία που τα έχουμε στο σπίτι μέσα για να διαβάζουν με ωραίων φωτισμών. Τα παιδιά έχουν ανάγκη από την παρουσία της μητέρας. Αν αυτό δεν υπάρχει, δεν θα βγουν σωστοί άνθρωποι μέσα από το σπίτι. Θα βγουν άνθρωποι με πληγωμένη συνείδηση και θα κουβαλούν στη ζωή τους εκείνα όλα τα φαινόμενα που βλέπουμε σήμερα, ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ομαλότητα ψυχολογική. Η θέση της μητέρας, της γυναικός, ως μητέρας και ως συζύγου είναι μέσα εις το σπίτι. Αλλά ας δούμε όμως και κάτι παρακάτω. Την εικόνα τη συμπληρώνουν τα ευπηθή παιδιά. Λέγει: Ιησού ως νεόφυτα ελαιών κύκλο της τραπέζης σου. Τι ωραία εικόνα. Τα παιδιά σου, λέγει, είναι σαν τα νεόφυτα των ελαιών γύρω από το τραπέζι σου. Βέβαια εδώ πρέπει να σας πω ότι είναι κάτι περισσότερο από δύο παιδιά. Κάποτε ρωτώ
τους έναν άντρα ή μια γυναίκα, πόσα παιδιά έχετε. Θα μπορούσα να λέγω με τα ασφαλείας 99% ότι μην μου πείτε, ξέρω πόσα έχετε. Δύο. Πού το ξέρετε πάτε? Μα όλοι έχουν δύο. Αφού λοιπόν όλοι έχουν δύο, τότε με πιθανότητα 99% οπωσδήποτε και εσείς έχετε δύο. Καταλαβαίνετε ότι δεν φτιάχνετε μια ωραία οικογενειακή ζωή μέσα στο σπίτι μόνο με ένα ή δύο παιδιά. Αυτή η μόδα να μην κάνουμε παιδιά. Ό,τι να επικαλεστούμε αγαπητοί μου, ή λόγους οικονομικούς ή οποιουσδήποτε άλλους λόγους, σας λέω αλήθεια, υπήρξαν εποχές πολύ χειρότερες και φοβερότερες από την παρούσα εποχή, η οποία είναι μέσα σε ένα ωκεανό αγαθών και δεν υπάρχει καμία απολύτως δικαιολογία. Αν υπάρχουν πραγματικοί λόγοι, αυτοί είναι λίγοι σε λίγους ανθρώπους. Στους πιο πολλούς ανθρώπους δεν υπάρχουν λόγοι, και οι λόγοι αληθινοί είναι λόγοι υγείας ή ό,τι άλλο, όχι όμως ποτέ οικονομικοί. Είναι θέμα πίστεως εις την αγάπη του Θεού. Πάντως η εικόνα αυτή με τα παιδιά είναι η εικόνα γύρω, είναι τα παιδιά γύρω από το τραπέζι που όλοι μαζί τρώνε. Συλλάβατε την εικόνα αυτή? Όταν η μητέρα δουλεύει ή ο πατέρας, κατά τρόπον τέτοιον που να μην τυχαίνουν πάνω σε βάρδιες, δεν υπάρχει αυτή η εικόνα. Ξέρετε πόση αξία έχει η εικόνα να τρώνε οι γονείς με τα παιδιά τους γύρω γύρω? Είναι τόσο μεγάλη η αξία, ώστε θα σας θυμίσω ένα πράγμα, μία άλλη εικόνα, την εικόνα σε ένα κοινόβιο μοναστηριακών, που ο ηγούμενος, ο γέροντας, τρώει γύρω γύρω με τους μοναχούς. Δεν πρέπει να λείπει κανένας. Δεν πρέπει να λείπει κανένας. Είναι μια ιερή στιγμή. Όχι ότι είναι ιερά το φαγητό που τρώμε, είναι ιερή στιγμή. Διαβάζουμε ένα ανάγνωσμα ή ακούμε ένα λόγο. Αυτό δεν είναι μόνο για να απασχολείται το μυαλό, αλλά γιατί πραγματικά τονίζει αυτήν την ιερότητα της στιγμής. Θα γίνει μια συζήτηση, θα δει ο ένας τον άλλον. Είναι σπουδαίο. Είναι ένα σημείο ενότητος της οικογενείας. Σημείο ενότητος της οικογενείας όταν τα μέλη της οικογενείας όλα μαζί είναι γύρω γύρω εις το τραπέζι και τρών όμορφα, χριστιανικά, ούτε με γέλια, ούτε με φωνές, ούτε με πολυλογίες, ούτε με ιδιοτροπίες, αλλά με ευγένεια, με πειθαρχία. Κάθονται όλοι γύρω γύρω και τρώγουν. Ο ρυθμιστής αυτής της τάξης είναι ο πατέρας και η μητέρα. Ωραία εικόνα. Από εκείνες τις εικόνες που σήμερα πια δεν τις έχουμε. Ίσως θα πρέπει να ανατρέξουμε σε παλιές εποχές για να τη δούμε αυτή την εικόνα. Αλλά είπαμε ότι αυτή είναι η πορεία της ευτυχίας. Και θα πρέπει ακριβώς έτσι κάπως να κινηθούμε. Θα πρέπει ακόμη τα παιδιά μας για να είναι ευπηθή, γιατί πολλές φορές το είπα, ότι είναι ήσυχα, δεν μιλούν, δεν έχουν ιδιοτροπίες, αλλά με ευπήθεια κάθονται γύρω από το τραπέζι. Είναι αυτό που θα πει ο Απόστολος, ότι να παιδαγωγούμε τα παιδιά μας εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου. Είναι η ευαγγελική αγωγή, η ευαγγελική παιδαγωγική. Και άμα λέμε Ευαγγελική, εννοούμε και την Παλαιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη, ολοκλήρου της Αγίας Γραφής. Κάνε μια έκκληση στην αγάπη σας. Μη δίνετε αυτή να ακούτε σύγχρονες θεωρίες πώς πρέπει να μεγαλώνουμε τα παιδιά. Αγαπητοί μου, ευαγγελικά πρέπει να μεγαλώσουμε τα παιδιά. Όλες οι θεωρίες που υπάρχουν είναι καταλυτικές της οικογενείας. Φαίνεται ότι πρέπει να γίνει, να περάσει κάποιος καιρός για να καταλάβουμε αυτήν την καταλυτικότητα των ποικίλων παιδαγωγικών θεωριών. Όχι, μόνο το Ευαγγέλιο δίδει αληθινή παιδαγωγία. Αυτό που λέγει ο Απόστολος Παύλος, εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου, έχει δύο σκέλη. Το παιδεία, εν παιδεία δοτική, θα πει
με παιδαγωγία Κυρίου. Ξέρετε ποια είναι αυτή η παιδαγωγία του Κυρίου? Είναι η άσκηση. Και ξέρετε ποια είναι αυτή η νουθεσία Κυρίου? Είναι ο θεωρητικός προσανατολισμός. Η παιδαγωγική έχει δύο σκέλη. Είναι ο θεωρητικός προσανατολισμός, είναι και η άσκηση. Παράδειγμα, όταν θα μάθω το παιδί μου να κάνει και το πρωί και το βράδυ προσευχή, και η μητέρα και ο πατέρας, αν είναι δυνατόν, προπαντός η μητέρα, να σταθούν με τα παιδιά μπροστά να κάνουν προσευχή, όταν μάθουν να κάνουν το σταυρό τους, όταν μάθουν απ' έξω μερικές προσευχούλες σιγά σιγά, όταν μάθουν να πηγαίνουν στην εκκλησία, όταν μάθουν να μελετούν το Λόγο του Θεού, όλα αυτά αποτελούν οι συμβουλές οι ποικίλες να φυτέψουμε τον φόβο του Θεού μέσα στις ψυχές των παιδιών. Όλα αυτά αποτελούν το θεωρητικό σκέλος. Το πρακτικό σκέλος είναι ο τρόπος με τον οποίο το παιδί θα ζήσει στη ζωή του. Να μάθει να νηστεύει, να μάθει να σέβεται, να μάθει να είναι ολιγαρκές, να μην είναι σπάταλο το παιδί, να μάθει να σέβεται τους άλλους ανθρώπους, την ησυχία τους, την περιουσία τους, την ειρήνη τους. Όλα αυτά, αγαπητοί μου, αποτελούν το πρακτικό σκέλος. Ρίξτε μια ματιά στα σχολεία. Η πολιτεία χτίζει σχολεία ωραία, φρεσκοασπρισμένα και φρεσκοβαμμένα, πανεπιστήμια. Πόσα πανεπιστήμια έχουμε τώρα στην Ελλάδα? Για πηγαίνετε να δείτε μέσα πώς είναι τα ντουβάρια. Πώς είναι φρεσκοασπρισμένα και φρέσκο πραγματικά γυαλισμένα και με μπογιές μπογιατισμένα, γεμάτα επιγραφές και βρωμιές είναι μέσα. Γιατί δεν έμαθαν τα παιδιά μας την παιδεία Κυρίου να σέβονται και τα ντουβάρια ακόμα, όχι τους ανθρώπους, όσο και τους καθηγητάς, τους φτωχούς και ταλέπορους καθηγητάς και δασκάλους. Ότους λυπάμαι. Κάποτε αγαπούσα να γίνω δάσκαλος. Σήμερα δεν θα ήθελα να γίνω δάσκαλος. Δεν θα το ήθελα. Επαγγέλματα που πραγματικά εκπνέουν οι άνθρωποι. Δασανίζονται οι άνθρωποι από τους σύγχρονους μαθητάς. Λοιπόν, πού είναι αυτή η παιδεία, η παιδαγωγία στην πράξη? Δεν υπάρχει. Λοιπόν, εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου. Με αυτά, αγαπητοί μου, τα δύο σκέλη. Τι ωραία όμως, τι ωραίο ένα σπιτικό, μια οικογένεια που έχει ευπηθεί παιδιά. Αλλά απολύπια θα είναι ευπηθεί τα παιδιά σας. Το παιδί σας θέλει φαΐ τη νύχτα, δεν θα του δώσετε. Κλαίει. Όχι, θα του δώσετε το πρωί. Το άλλο βράδυ ξανακλαίει. Όχι, το άλλο πρωί. Την τρίτη βραδιά δεν θα ξυπνήσει. Θα γίνει ευπηθές. Από νήπια, ακούσατε τα, από το λίκνο τους, από την γούνια τους, μάθετε τα παιδιά σας να είναι ευπηθή. Τα ίδια θα μάθουν μετά να είναι συγκρατημένα παιδιά, με ισχυρή βούληση. Παιδιά που δεν θα φοβούνται τη ζωή τους. Γιατί σήμερα οι νέοι μας φοβούνται τη ζωή και καταφεύγουν στα ναρκωτικά. Αυτό μου λένε λέει που καταφεύγουν στα ναρκωτικά. Φοβούνται τη ζωή και καταφεύγουν εκεί. Φοβερό φαινόμενο. Αλλά ακόμη, αγαπητοί μου, υπάρχει και μία παράδοση. Λέγει, και είδης Υιούς των Υιών σου ειρήνη επί των Ισραήλ, και θα ειδείς τα παιδιά των παιδιών σου. Μέσα σε μία τέτοια ευτυχία είναι πραγματικά και η μακροημέρευση. Βέβαια δεν είναι απόλυτο αγαθό αυτό ανήκει ιδιαίτερο στην Παλαιά Διαθήκη. Παρά τα αυτά, αγαπητοί μου, είναι ένα αγαθό. Θα δεις τα παιδιά των παιδιών σου. Και τέλος, ο φοβούμενος, συγγνώμη, ευλογήσε σε Κύριος εξιών και είδης τα αγαθά Ιερουσαλήμ πάσα στα σημέρα στη ζωή σου. Τότε υπήρχαν τα αγαθά της Ιερουσαλήμ. Ήταν η πατρίδα Ιερουσαλήμ. Σήμερα, αγαπητοί μου, όπως ερμηνεύει ο Ιερός Χρυσόστομος, είναι η ουρανία μας πατρίδα. Είναι τα αγαθά της Βασιλείας του Θεού. Ένας που πραγματικά ζει τη ζωή του νόμου του Θεού, του φόβου του Θεού. Οπωσδήποτε μέσα το έχει φυτεμένο τον παράδεισο, τη Βασιλεία του Θεού. Αλλά ατενίζει προς τον ουρανό και βλέπει τα αγαθά της άνω Ιερουσαλήμ.
βλέπει τη βασιλεία του Θεού και περιμένει, και περιμένει πότε θα οριμάσει σαν τον ωραίο εκείνο καρπό έτοιμον να τριγηθεί από τον ουράνιον ανταλλουργό και να βρεθεί εις τη βασιλεία του Θεού. Αν έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου, ξεκινάει ο άνθρωπος όχι να αναζητά μες την πορεία του ξένες μεθόδους και θεωρίες για να βρει την ευτυχία, αλλά ξεκινάει από το φόβο του Θεού, την τήρηση των εντολών.